Θα μιλήσουμε τόσο λίγο δευτερολέπτων και νομίζω είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε για να τιμήσουμε την μνήμη του Βασίλη Βουρτζού, με έναν άνθρωπο που τον έζησε για 3 χρόνια, τον ξέρει αρκετά καλά και νομίζω ότι δεν θέλω τώρα να μπω στη διαδικασία να συγκρίνουμε στεναχώριες, αλλά ο Βασίλης ο Σίμτσακ νομίζω είναι από τους ανθρώπους που στεναχωρήθηκαν λίγο παραπάνω σε σχέση με τους υπόλοιπους όταν πληροφορήθηκε αυτό σήμερα τα θλιβερά νέα. Βασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήταν νομίζω ο χειρότερος τρόπος για να ξεκινήσει η σημερινή ημέρα και για όλη την οικογένεια του Άρη, αλλά ειδικά για άτομα όπως εσύ που τον έζησες αρκετά καλά, τον Βασίλη τον Βουρτζού. Σίγουρα η σημερινή ημέρα ξεκίνησε με τα χειρότερα νέα. Μέχρι τώρα ο Βασίλης έδινε μια τρομερή μάχη με τον καρκίνο. Πάλεψε όσο μπορούσε, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερε και εντάξει, είμαστε όλοι συνεργαστήκαμε μαζί του, αλλά και το γνωρίζαμε σαν άνθρωπο, αλλά και σαν συνεργάτη, είμαστε συντετριμμένοι. Είχες, επειδή εντάξει πέρα από σένα και άλλα παιδιά, είχε και μια πολύ στενή σχέση ο Βασίλης Βουρτζούμης με τον coach Πρίφτη, είχες κάποια επικοινωνία μαζί του στη διάρκεια της σημερινής ημέρας? Δεν έχουμε προλάβει ακόμα να μιλήσουμε, ένα απλό μήνυμα μόνο. Εντάξει, όλα τα παιδιά λίγο πολύ έχουμε μιλήσει μεταξύ μας. Θέλαμε να προσπαθήσουμε να βρεθούμε και εμείς αύριο στην Θεσσαλονίκη. Τώρα δεν ξέρω ποιοι και πώς θα καταφέρουμε. Αλλά εντάξει, τώρα είναι δύσκολες στιγμές. Όπως γνωρίζεις, πέρασαν πάρα πολλά μαζί με τον Βασίλη και είναι κάτι το οποίο το ζήσαμε και το ένα χρόνο που την τελευταία μου χρονιά στον Άρη το ζήσαμε και από κοντά. Ναι, εντάξει. Το πάλεψε με πολύ δύναμη. Τον είχε ζήσει και εσύ από την αρχή. Γενικότερα, ο Βασίλης Βουρτζούμης, Βασίλη, ήταν ένας άνθρωπος που πολύ χαμηλών τόνων και κοιτούσε περισσότερο τη δουλειά του. Δεν προσπαθούσε δηλαδή να μείνει και μακριά τα φώτα της δημοσιότητας. Εσύ πώς τον είσαι σαν άνθρωπο αυτά τα 3 χρόνια που συνεργαστήκατε? Ένας εξαιρετικός άνθρωπος, πάρα πολύ τιμίος και πάρα πολύ δίκαιος και αληθινός. Πιστεύω ήταν ένα από τα πλέον σημαντικά γρανάζια στη μηχανή της ομάδας μπάσκετ του Άρη, αλλά και ολόκληρου του συλλόγου. Έκανε πολύ σωστά τη δουλειά του, ήταν απλός όπως είπατε και εσείς. Έβαζε πάντα την ομάδα πάνω από όλους και είχε μια πάρα πολύ αληθινή επικοινωνία με τους παίχτες και γι' αυτό όσοι περάσανε από το σωματείο του Άρη έχουν αλλήλει τα καλύτερα γι' αυτό. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν μπορείς να βρεις νομίζω έναν άνθρωπο που να έχει να πει ένα κακό λόγο για τον Βασίλη τον Βουρτζού. Δεν είναι τυχαίο, δεν έχεις να το βρεις όταν ήταν στην ομάδα, γιατί όταν φεύγουν οι άνθρωποι πάντα όλοι καλά λόγια λένε. Ναι. Αλλά για τον Βασίλη το βιώνουμε και δημοσιογραφικά και τα λοιπά. Όλα αυτά τα χρόνια δεν υπήρχε. Και δες τώρα, ο Βασίλης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι στον Άρη αυτή τη στιγμή. Όντως. Έτσι. Και από ό,τι ξέρω, επειδή είστε πολύ κοντά και με τον coach Πρίφτη, επίσης υπήρχε ένα πολύ μεγάλο δέσιμο ανάμεσά τους, έτσι. Μα ο χαρακτήρας του Βασίλη ήταν αυτός ο οποίος σε έκανε τον αγαπάς τόσο πολύ. Ο κότς, όπως ξέρεις, ο κότς Πρίφτης θέλει να συναστρέφεται και να έχει στο πλάι του τέτοιους ανθρώπους και γι' αυτό και μεταξύ τους η σχέση αλλά και η αγάπη ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Και πρόσφατα βέβαια, εμείς το σημειώσαμε στο Λαμπαουτάρης και το είπαμε και στο Λίμπερο, ότι πρόσφατα έγινε και μια κίνηση που βέβαια ο κότς δεν ήθελε να γίνει γνωστή, αλλά δεν είναι λίγο πράγμα να έχεις φύγει από μια ομάδα, να υπάρχουν σημαντικές οφειλές στο πρόσωπό σου και όταν ξεκινάνε οι πληρωμές, τις δικές σου πληρωμές, να τις εχωρήσει έναν άλλον άνθρωπο. Δεν είναι σύνηθες στην εποχή μας αυτό. Φαντάζομαι το ήξερες, το γνώριζες εσύ γιατί ήσουν κοντά, αλλά αυτό δείχνει και το ποιόν του coach από την άλλη και αυτά πρέπει να τα λέμε. Να μην ξεφωνίζουμε μόνο τον Πρίφτη ή τον Σίμτσακ άμα χάσουν μια βολή ή δεν βάλουν ένα τρίποντο ή είναι σε μια κακή μέρα κοουτσαρίσματος. Να λέμε και πράγματα που πραγματικά αξίζουν να τονίζουμε, Βασίλη, και δεν ξέρω αν συμφωνείς με αυτό. Σίγουρα. Τώρα αυτά που είπες για βολές και ένα σουτ και μια κακή επιλογή, αυτά είναι τρίτο και τέταρτο στη ζωή μας. Πιο σημαντικά είναι η οικογένεια, η υγεία κτλ.
Και όπως είπες και εσύ, αυτή η κίνηση δείχνει και το ποιόν του coach Πρίφτη, αλλά και το ποιόν του Βασίλη. Mm-hmm. Γιατί για να την κάνει και αυτήν την πράξη ο coach, πάνω να πει ότι και ο Βασίλης την άξιζε πραγματικά. Και μακάρι να μπορούσαμε όλοι να παλεύαμε μαζί του και να καταφέραμε να κερδίσουμε αυτή την άνηση μάχη. Mm-hmm. Το πάλεψε βέβαια όσο μπορούσε. Εντάξει, εγώ προφανώς και δεν το ξέρεις, είμαστε και στην ίδια περιοχή και στο χωριό, στο Βαθύλακο, οπότε το έβλεπα και λίγο πιο κοντά, μαθαίνοντας πράγμα στη μικρή κοινωνία του χωριού. Το πάλεψε πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς δεν κατάφερε. Πάντως ήταν ένα γενικότερο σοκ και για την ομάδα και για τους παίκτες τότε όταν έγινε γνωστό και για όλους, αλλά τότε έχεις την ελπίδα. Με το πέρασμα του χρόνου, δυστυχώς φτάσαμε στο αποτέλεσμα. Ακόμα και την τρίτη μου χρονιά που τα πράγματα στην ομάδα δεν πήγαν καθόλου καλά από πολλές απόψεις. Πολλές φορές ερχόταν εκεί δίνοντας τη δική του μάχη και με ένα πολύ μεγάλο χαμόγελο μας έδινε τεράστια δύναμη. Τεράστια δύναμη και να συνεχίσουμε να προσπαθούμε για το καλύτερο της ομάδας. Εξαιτίας του. Δηλαδή πολλά πράγματα τον τελευταίο χρόνο γίνανε πραγματικά για αυτόν. Mm-hmm. Θυμάσαι κάποιο έτσι περιστατικό, γιατί ήταν και παρόλο που με εμάς δημοσιογράφους είχε και δεν είχε καλή σχέση. Δηλαδή, ναι, υπήρχε ένας αλληλοσεβασμός, αλλά δεν έδινε πληροφορίες. Δεν ήταν καλός αυτό το κομμάτι. Έχεις κάτι που θυμάσαι, γιατί ήταν και καλαμπουρτζής από αποστολές ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι, να θυμόμαστε την καλή πλευρά ενός ανθρώπου. Κοίταξε, εγώ έκανα πάρα πολλές συζητήσεις εκεί στο δωματιάκι και κάτω στο παλέ με τον Νίκη και με τον Βασίλη. Mm-hmm. Πρέπει να κάνουμε πολλές ώρες μαζί, γιατί μ' άρεσε και να κάθομαι και να συζητώ μαζί τους. Κοίταξε, δεν είναι κάποιο συγκεκριμένο συμβάν που έχει γίνει. Αυτό που σου είπα και πριν, ότι ήταν πάντα με το χαμόγελο. Ό,τι και να γινόταν, ό,τι και πρόβλημα υπήρχε, ο Βασίλης το διαχειριζόταν πάρα πολύ ωραία. Και μόνο που τον έβλεπες μέσα στην ενέργεια, αλλά και να προσπαθεί με όλα τα προβλήματα να ανταπεξέλθει σε διάφορες καταστάσεις για την ομάδα αλλά και για μας, σου δίνει τεράστιο κουράγιο και δύναμη. Ναι. Ήταν ένα χαμόγελο, ήταν μια τεράστια θετική ενέργεια στον οργανισμό του Άρη. Έτσι είναι όπως θα λες. Δεν ξέρω πού είσαι Θεσσαλονίκη, Αθήνα, πού βρίσκεις τώρα? Ξέρω, θα έρθεις αύριο, θα βολέψει να έρθεις? Είναι λίγο δύσκολο γιατί είναι την οικογένεια. Ναι, κατάλαβα την οικογένεια. Αλλά θα δούμε, ακόμα το παλεύουμε, ψάχνουμε τρόπους. Θα δούμε, μακάρι, θα δούμε. Εσύ πού βρίσκεσαι τώρα? Τελείωσες μια πολύ πετυχημένη χρονιά, έτσι να πούμε και δύο πράγματα μπασκετικά. Με το Περιστέρι συνεχίζεις εκεί, τι κάνεις ακριβώς? Υπάρχει άλλος ένας χρόνος συμβολίου με το Περιστέρι, αλλά η οψιόν βρίσκεται στην ομάδα μέχρι 30 Ιουνίου, οπότε περιμένω, είμαι στην αναμονή. Να δω αν θα συνεχιστεί η συνεργασία μας ή όχι. Mm-hmm. Πριν από λίγες μέρες διαβάζαμε ότι ήσουν ο παίκτης ο οποίος απέσυρε την αίτηση κατάπτυσης εγκαιτικής. Ναι. Φαντάζομαι υπήρξε κάποια συμφωνία με το νέο διοικητικό σχήμα και τουλάχιστον αυτοί οι άνθρωποι, φαντάζομαι, είτε εσένα είτε τον εκπρόσωπό σου, σας πήραν ένα τηλέφωνο. Δεν ήταν όπως πριν, με την προηγούμενη κατάσταση που κάναν κανένα χρόνο. Μα αυτό το βασικό είναι, μας πήραν και ένα τηλέφωνο. Έτσι. Βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι, μας πήραν τηλέφωνο, συνεννοηθήκαμε πολύ εύκολα και όλα πήραν τον δρόμο τους. Δηλαδή δεν χρειάστηκε πάρα πολύ. Mm-hmm. Πάρα πολύ ώρα ώστε να πετυχθεί αυτή η συμφωνία. Ήταν πάρα πολύ σύντομη. Έτσι. Δεν ξέρω πώς είδες τον Άρη πέρσι. Φαντάζομαι για εσάς που κάνατε πράγματα και θεωρώ ότι πραγματικά και εσύ βοήθησες πάρα πολύ την ομάδα, αλλά γενικότερα υπήρχε μια πολύ καλή ομάδα. Ξύπνησε το μπασκετικό DNA του Αριανού η ομάδα που είχατε και με τον coach Πρίφτη. Φαντάζομαι στεναχωριώσουν πέρσι με όλα αυτά. Σίγουρα, από τη μία στεναχωριούμαι πάρα πολύ που μάθανα και εγώ τα τόσα προβλήματα που είχαν στην ομάδα. Αλλά από την άλλη ήμουν και λίγο αισιόδοξο, γιατί έβλεπα παιδιά τα οποία παρόλα αυτά τα προβλήματα πολεμούσαν στο γήπεδο κάθε αγώνα και στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα. Μέσα από πάρα πολλές αντικσότητες και στο τέλος, έστω και μετά από μια πολύ δύσκολη χρονιά και επίπονη, καταφέρανε να κρατήσουν την ομάδα στην κατηγορία και να δώσουν το ένασμα στους καινούργιους ανθρώπους που έχουν έρθει στη διοίκηση να κάνουν αυτά πράγματα που ονειρεύονται για αυτό το σύλλογο. Mm-hmm.
Δηλαδή, εμένα μου έδινε πάρα πολύ έτσι, χαρά η τεράστια προσπάθεια που κάνανε οι παίχτες. Δηλαδή, ακόμα και σε μεγάλες ήττες. Δεν τα παρατήσανε, δεν κάναν πίσω, παρόλα τα προβλήματα ήταν εκεί, δεν φύγανε, δεν τα παρατήσανε και παλέψανε για την ομάδα. Πολύ σημαντικό. Έτσι. Και αυτό κράτησε και τον Άρη στο τέλος. Γιατί όταν υπάρχει σχεδόν 1,5 χρόνος παρουσίας χωρίς παρουσία διοίκησης, νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για μια τέτοια ομάδα σε ένα τέτοιο επίπεδο. Ωραία. Βασίλη, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάποια στιγμή να σε δούμε και προς τα μέρη μας εδώ, προς Θεσσαλονίκη. Νομίζω ότι την αγάπη την βιώνεις ακόμα του κόσμου του Άρη, από έναν απλό χαιρετισμό μέχρι βγαίνεις, μας μιλάς τώρα και έχουμε μηνύματα για σένα. Νομίζω ότι αυτό ήταν και το μεγαλύτερο κέρδος για σένα από την παρουσία σου στον Άρη τα χρόνια που ήσουν εδώ. Κοιτάξτε, έχω πολλές παρουσίες εδώ στην Αθήνα. Δεν ξέρω, περπατάω και βλέπω κόσμο, τους Αριανούς που με χαιρετάνε. Ναι. Δηλαδή δεν το περίμενα εδώ στην Αθήνα. Είμαστε παντού, είναι η αλήθεια. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή περπατώ στο κέντρο εδώ που μένω και βλέπω συνέχεια Αριανούς. Είναι πολύ ευχάριστο. Πάρα πολύ ευχάριστο. Να κλείσουμε με ένα χαμόγελο. Επειδή είμαστε φίλοι στο Instagram, βέβαια. Το Sim the Dream πώς βγήκε ακριβώς? Νομίζω μου το είχε βγάλει ο κουμπάρος μου, ο Άγγελος Τσάμις. Το Hakim the Dream, με κορόιδευε Sim the Dream και το κράτησα. Έτσι. Και το κράτησα. Ωραία. Το θυμάμαι όμως, είδες. Το θυμάμαι. Να είσαι καλά, Βασίλη. Μένει στο. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να είστε καλά και να χαίρεσαι και την ωραία σου οικογένεια και όλα να πηγαίνουν καλά. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά, για χαρά.